Καλησπέρα σας, είμαι ο Φωτιάδης Κωνσταντίνος από την Ξάνθη. Σήμερα θα σας δείξω μία νέα τεχνική με το LR200 της TerraGold. Ο ακριβής εντοπισμός ενός στόχου σε έναν τοίχο. Αντί για τοίχο μπορεί να είναι μία πλαγιά, βράχια μεγάλα, οτιδήποτε που είναι πάνω από το ύψος μας ή κάτω και κάτω από αυτό. Δηλαδή όπως ένα σπίτι που έχει υπόγειο, πρώτο όροφο κτλ. Έχω το LR200, έχω ελέξει και ψεκάσει τη χειρολαβή ώστε να γυρνάει σωστά. Έχω ελέξει την μπαταρία στο TerraGold για να δω αν είναι γεμάτη. Τοποθετώ τις μαύρες κερές. Με τις μαύρες κερές θα ψάξω όλα τα μακρινά. Αυτή είναι η λειτουργία τους δηλαδή. Ψάχνουν όλα τα μακρινά και στο τέλος θα μου δείξουν και τους κοντινούς στόχους. Επειδή ο στόχος μας τώρα στη θεωρητική περίπτωση βρίσκεται μέσα στον τοίχο, δεν θα μπορούμε να πάμε από πάνω του για να μας δείξει ότι υπάρχει μέσα σε αυτό. Θα μας δείχνει όμως το μηχάνημα προς τον τοίχο και από την πίσω μεριά και από την μπροστινή μεριά. Με ένα συνδυασμό με τις μπλε και με τις μαύρες κερές μπορούμε να βρούμε σε ποιο ακριβώς ύψος βρίσκεται ο στόχος. Εάν είχαμε ένα υπόγειο θα μπορούσε να μας δείξει άμα είναι κάτω στο υπόγειο ή είναι πάνω στον πρώτο όροφο. Ξεκινάμε. Για τις ανάγκες του βίντεο θα τοποθετήσω μία χρυσή λίρα Αγγλίας στο ύψος πάνω από τις μαύρες κερές. Πάνω από το μηχάνημα δηλαδή. Ανοίγω το μηχάνημα, επιλέγω την κατάλληλη συχνότητα, κάνω εξισορρόπηση του εδάφους, βάζω το μηχάνημα να κοιτάει προς τα κάτω για ένα χρονικό διάστημα 2 με 5 λεπτά. Αυτό καθαρίζει όλο το χώρο της έρευνας και ουδετεροποιεί το έδαφος. Τώρα θα το κρατήσω 2 λεπτά. Ψάχνουμε το βορρά, καθόμαστε προς αυτόν, κρατάμε το μηχάνημα και το αφήνουμε να ψάξει. Έχουμε υπομονή. Έχουμε το πρώτο κλείδωμα, δεξιόστροφα. Και το δεύτερο κλειδωματάκι, κανονικό κλείδωμα και αριστερόστροφα. Το οποίο σημαίνει ότι αν το TerraGold LR200 κλειδώσει το στόχο και από την αριστερόστροφη πλευρά και από τη δεξιόστροφη πλευρά, τότε ο στόχος μας είναι πραγματικός. Το ίδιο επιτυγχάνουμε όταν πιάσουμε ένα στόχο και πατήσουμε την πρώτη επιβεβαίωση, οπότε και αν δεν είναι πραγματικός ο στόχος θα τον απορρίψει. Απλά ξέρουμε την ώρα της έρευνας και οι στόχοι μας είναι πραγματικοί. Με τις μπλε κερές θα δούμε τώρα σε ποιο ύψος του τοίχου υπάρχει ο στόχος. Οι μαύρες, όπως είπαμε, μας έδειξαν του στόχου και από κάτω τους και από πάνω τους. Βγάζουμε λοιπόν τις μαύρες κερές και τοποθετούμε τις μπλε. Σαν να κάνουμε εξισορρόπηση του χώρου έρευνας. Ανεβάζουμε, βρίσκουμε πάλι το βορρά, κρατάμε το μηχάνημα και το αφήνουμε να ψάξει. Το μηχάνημα δεν κλειδώνει στον τοίχο, άρα σημαίνει ότι ο στόχος δεν βρίσκεται από το ύψος των κεραιών και κάτω. Δηλαδή έχουμε περίπου σε αυτό το σημείο, σε αυτό το ύψος έχουμε αποκλείσει όλο αυτό εδώ πέρα το κομμάτι του τοίχου. Ανεβάζουμε το μηχάνημα και ξαναβάζουμε. Βλέπουμε ότι πάλι δεν κλειδώνει. Το ανεβάζουμε ή ανεβαίνουμε εμείς κάποιο επίπεδο. Όταν ο στόχος βρεθεί
κάτω από το ύψος ή στο ίδιο ύψος των κεραιών, τότε το μηχάνημα θα κλειδώσει σε αυτόν. Τώρα κλειδώνει υπογωνία. Δηλαδή μας λέει ότι ο στόχος είναι κατά εκεί και όχι σε αυτό το σημείο. Εάν πάμε κατά εδώ, πάλι θα κλειδώσει εάν είμαστε ακριβώς στο στόχο, το μηχάνημα θα κλειδώσει κάθετα. Έτσι μπορούμε να βρούμε μία χρυσή λίρα μέσα σε ένα τοίχο. Τώρα στην περίπτωση που έχουμε κάτι μεγαλύτερο, έχουμε παράδειγμα ένα κυφώτιο με πολλές λίρες, θα το εξομοιώσουμε με μία αλυσίδα. Έστω ότι αυτή η αλυσίδα που την έχω κάνει διπλή είναι το πάχος ενός κυφωτίου με χρυσές λίρες. Το τοποθετούμε σε αυτήν εδώ την πέτρα. Πάλι γίνεται η ίδια διαδικασία, δεν αλλάζει κάτι. Εάν είμαστε μακριά από αυτήν, δεν γυρνάει και μας δίνει υπογωνία ότι κάτι βρίσκεται σε αυτό το σημείο. Όταν φτάσουμε στην αρχή της αλυσίδας, θα κλειδώσει κάθετα, οπότε θα το καταλάβουμε ότι ξεκίνησε από εδώ ο στόχος. Σε όλο το μήκος θα κλειδώνει πάνω του με κάθε 90 λίρες. Στο τέλος θα μας δώσει πάλι. Μόλις φύγουμε έξω από το στόχο, το μηχάνημα θα γυρίσει υποκλίση. Οπότε ξέρουμε ότι από αυτό το σημείο μέχρι σε αυτό το σημείο υπάρχει ο στόχος μας, δηλαδή είναι κάτι μεγάλο. Αντίστοιχα, εάν ο στόχος μας βρισκόταν κάτω από μας, το μηχάνημα θα γυρνώσει και θα κλείνει την κατεύθυνση. Δηλαδή, αν ο στόχος ήταν σε αυτό το σημείο παράδειγμα, ότι έχω πάνω μου δεν τα πιάνει, βάλαμε τώρα τη χρυσή λίρα εκεί. Έχω τις μπλε κερές και το οποίο συνεχίζει και θα μας κλειδώσει κατευθείαν στο σημείο. Αν έρθω κάθετα με τη λίρα θα κλειδώσει κάθετα. Κατεβαίνω με το μηχάνημα. Τώρα εγώ δεν γνωρίζω πού υπάρχει μέσα στον τοίχο, απλά ξέρω ότι είναι από το ύψος των μπλε κεραιών και κάτω. Κατεβαίνω. Μόλις περάσω το σημείο που βρίσκεται η λίρα, το LR200 θα πάψει να το κλειδώνει. Όπως βλέπετε τώρα έχασε το κλείδωμα. Μόλις θα ανεβάσω και έρθει στο ίδιο ύψος της λίρας, θα γυρίσει και θα το κλειδώσει. Εδώ είμαστε κάθετα. Οπότε ξέρω ότι σε αυτό το σημείο υπάρχει ο στόχος. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο και μην ξεχάσετε να γραφτείτε συνδρομητές στο κανάλι μας. Ευχαριστώ.